συνήθως εργαζόμεθα την κριτική τέχνη, αλλά πολλές φορές έχουμε και προσθήκες και αφαιρέσεις σαν καλλιτέχνη που είμαστε και αγιογράφοι. Ναι. Όλοι τα έργα μας αυτά μαρτυρούν, να πούμε, την αξία των και την απόδοση. Εργαζόμαστε και στην Ελλάδα και σε όλο τον κόσμο, όπου τύπους παραγγελίες, πάνω από παραγγελία. Το είπα αυτά συντόμω για το εδώ ιερόν μας ησυχαστήριο. Τα χρόνια που ήρθα εδώ, στο Άγιον Όρος, ασχολήθηκα απευθείας με τη ζωγραφική, δεδομένου ότι από μικρός είχα μια κλίση στην αγιογραφία, στην ζωγραφική, και απ' έξω απλώς είχα μερικές με μερικούς ζωγράφους είχα έρθει σε επαφή και εργάστηκα για λίγο. Και είχα αποκτήσει το σκίτσο, ας πούμε, μπορούσα να κάνω σκίτσα και τέτοια διάφορα, χωρίς όμως χρώματα. Εδώ όταν ήρθα για μονάχος, πάλι για ζωγραφική ήρθα, αλλά μετά μου άρεσε εδώ πέρα η ζωή και έμεινα εδώ πέρα, από τότε που ήρθα εδώ, το 50 δηλαδή, 1950. Ασχολήθηκα με την αγιογραφία κοντά στους γέροντες και ακολουθήσαμε τον Θεοφάνη, τον κριτικό, διότι θεωρούμε η σχολή του Θεοφάνους ότι είναι πολύ πιο κατανοητική, πιο πνευματική και ενδείκνυται για εκκλησίες, για ναούς, για λατρεία. Εδώ ο Αγιογραφικός Οίκος των Καρτσονέων ιδρύθηκε ως αγιογράφοι που ήρθαν εδώ. 4 αδέρφια κατά σάρκα ήταν Καρτσονέοι και ήρθαν περίπου το 1900, το οποίο βρήκαν ένα γέροντα εδώ, Γεράσιμο, σε αυτόν εδώ κάνανε, ας πούμε, την υποταγή. Και ήταν 4 αδέρφια κατά σάρκα αυτοί οι Καρτσονέοι. Εγώ ήρθα το 1949 εδώ, κοντά στα 4 αδέρφια, αλλά ο ένας είχε απεβιώσει, μόνο τους 3 πρόλαβα, οι οποίοι ήταν και συγγενείς μου, από το Αρφαρά των Καλαμών καταγόμενοι.
Αυτοί οι ίδρυσαν εδώ. Όταν είχαν έρθει το 1900 ήταν ένα μικρό καλυβάκι με την εκκλησία. Τα υπόλοιπα όλα που είναι εδώ χτισμένα τα έκτισαν οι αδελφοί Καρτσονέοι. Σήμερα αρχηγός του οίκου εδώ πέρα είστε εσείς. Ναι, ως το έθιμο που υπάρχει εδώ στη Σκήτη και στα κελιά εδώ είναι ο διάλογος, ο οποίος έρχεται πιο πρώτα από τους άλλους, σημαίνει ως γέροντας. Κάθε πρωί ασχολούμαι και με τον κήπο. Κάθε πρωί. Ναι, 1-2 ώρες και πριν πιάσω ζωγραφική ασχολούμαι και με τον κήπο εδώ. Και το βραδάκι καμιά ώρα. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σε ο Θεός ημών δόξα. Βασιλεύ ουράνιε, παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών. Ο θησαυρός των αγαθών και ζωής του οδηγός. Ελθέ και σκήνωσον εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κινήτους και σώσον αγαθέ τας ψυχάς ημών. Ο βατοπεδινός αρχιμανδρίτης Δαμασκηνός εργάζεται στις Καριές. Είναι δάσκαλος της ζωγραφικής στην Αθωνιάδα σχολή. Προέρχομαι από οικογένεια ζωγράφων. Ο πατέρας μου, ο παππούς μου και τα αδέλφια μου όλοι ζωγραφίζουν. Γεννήθηκα στη Χίο και εκεί έκανα την πρώτη μου εργασία, δουλεύοντας στο ύπαιθρο κυρίως και ζωγραφίζοντας σκηνές από ψαρότοπους, βοσκότοπους κλπ. Μετά από τα 18 μου χρόνια ήρθα στην Αθήνα, εργάστηκα εκεί έως το 1952, όπου το 1952 έφυγα για το Παρίσι
Έμεινα περίπου 3 μήνες εκεί, κοντά σε κάποιον πολύ καλό για την εποχή εκείνη ζωγράφο, τον Βάργκας. Μετά το Παρίσι έκανα ταξίδι στο Όρος. Ήμουνα ένα παιδί τρελόπαιδο, μπορώ να πω, φύση ρομαντική, μεσαγίνεψη η ομορφιά του τόπου. Και θυμάμαι ήρθα χειμώνα και έκανα χειμερινά τοπία, τα οποία έκθεσα έξω σε μια ατομική έκθεση. Ξαναήρθα στο Όρος για δευτέρα φορά και από τότε παρέμεινα, γνώρισα το σπίτι, είδα ότι θα μπορούσα να δημιουργήσω ένα εργαστήριο, να γυρωθώ και να παραμείνω σε αυτόν τον τόπο, γιατί με τραβούσε αφάνταστα. Όταν πρωτόρθα εδώ, εκάριν μοναχός σε αυτό το σπίτι και άρχισα να ζωγραφίσω και την αγιογραφία. Δηλαδή η αγιογραφία ζωγραφίζω από το 1952. Καταρχήν και εγώ και όλοι οι υπόλοιποι άλλοι ζωγραφίζαμε η εργασία της αναγεννήσεως. Και μέχρι σήμερα μπορώ να πω ότι υπάρχουν μοναχοί αγιογράφοι που ζωγραφίζουν την εργασία αυτή, δηλαδή τη δουλειά της αναγεννήσεως. Μαζί με εμένα τότε δούλευαν και μερικοί άλλοι την βυζαντινή δουλειά, αλλά όλοι μας επηρεαστήκαμε πάρα πολύ από τις κρίσεις Γερμανών τουριστών, οι οποίοι μας είπαν ότι τέλος πάντων η βυζαντινή αγιογραφία είναι εργασία δική σας, ελληνική, γιατί τρέχετε στην ιταλική δουλειά. Και είδαμε ότι άρχισε πολύ το ενδιαφέρον και του κόσμου, που μας εξυνάγκασαν να δουλέψουμε την βυζαντινή αγιογραφία πλέον συστηματικά. Εγώ εργάστηκα πάρα πολύ, μέχρι πριν 10 χρόνια. Ενδιαφερόμουν για τους πελάτες, για τους ανθρώπους που έρχονταν να παραγγείλουν μια εικόνα. Από τότε όμως λιγόστεψα τις παραγγελίες μου και άρχισα να επιδίδομαι πλέον σε νέες τεχνικές, έπειτα από πολλούς πειραματισμούς μέσα στο εργαστήριό μου, και να εκθέτω την δουλειά μου κυρίως στην Ευρώπη. Έχω κάνει αρκετές ατομικές εκθέσεις, κυρίως στη Γερμανία, στο Παρίσι, Θεσσαλονίκη, Χίο, εδώ, αλλά οι περισσότερες εκθέσεις μου είναι στο εξωτερικό. Εργάστηκα με μία τεχνική τελείως προσωπική, την οποία αποκαλώ reservage technique. Είναι κάτι άλλο. Είναι βυζαντινότατο, αλλά με πολλά προσωπικά στοιχεία μέσα, τα οποία κάνουν την εικόνα να διαφέρει κατά πολύ από το καθιερωμένο. Επίσης, κλασική βυζαντινή εργασία μου είναι αυτή, ο Ιησούς Χριστός. Επίσης και η Παναγία. Εργάζομαι ακόμη με ένα άλλο τρόπο, χρυσώνω το φόντο μου και ζωγραφίζω επάνω σε αυτόν. Είναι ένα τέμπλο της Μονής Χιλανδαρίου. Επίσης με χρυσωμένο τοπίο, παρουσιάζει χρυσαφένια ατμόσφαιρα ολόκληρο το κομμάτι αυτό. Είναι ο αρσενός της Μονής ζωγράφου.
μερικές ακουαρέλες μου παλαιές, από το 1952 περίπου. Ζωγράφιζα κατά αυτόν τον τρόπο, τώρα όμως εργάζομαι κάπως διαφορετικά. Είναι η Μονή Λανδαρίου, η Σερβική. Επίσης, μία ακουαρέλα μου ακόμη, η Μονή Οσίου Γρηγορίου, και αυτή παλαιά εργασία. Εδώ ένα τοπίο τελεογραφίας στο Ρωσικό Σαράι. Μία κορέλα μου ακόμη με την κορυφή του Άθωνος. Και αυτό αγιορείτικο τοπίο. Αυτή η εικόνα είναι η τελευταία μου εργασία και είναι σε κλασική βυζαντινή τεχνοτροπία. Είναι μια τεχνοτροπία την οποία διδάσκω και στην Αθωνιάδα Ακαδημία, της οποίας είμαι καθηγητής. Τη Λαργυρή ήταν τόσο Δις όλος ως ο Ιούδας δολίος προσήθω τη τραπέζη. Εκείνος γαρ των ψωμών δεξαμένος κατά του αρτού σχήματι μεν μαθητής, πράγματι δε παρών φωνευτής, της μεν Ιουδαίης συναγαλωμένος, της δε Αποστόλης συναυλιζόμενος. Ισόνε φίλοι, φιλών επόλη, τον εξαγοράσαντα ημάς της
σε σκοτίζει, του λέει ο υμνογράφος. Διότι η φιλαργυρία είναι η δολοφονία που μας έχει ένα σκοτάδι μπροστά μας, κάτι μας ταμπώνει και δεν βλέπουμε αυτά που πρέπει να δούμε ή δεν ακούμε αυτά που πρέπει να ακούσουμε, γιατί δεν άκουγε, ενώ ήταν παρόν και όταν έλεγε ο Χριστός αυτά που έπρεπε να πει, τα τελευταία του λόγια, τη τελευταία διδασκαλία, τη τελευταία διδαχή στο μυστικό δείπνο, δηλαδή πριν αρχίσουν να τρώνε, τους είπε αυτά που τους είπε. Το τελευταίο τραπέζι που έτρωγε ο Χριστός μαζί τους, η σημασία είναι πολύ μεγάλη. Ο Ιούδας είχε έντονη η φιλαργυρία ήταν τόσο βαθιά ριζωμένη μέσα του που δεν τον άφηνε να δει ορισμένες αλήθειες, αυτά που έζησε 3 χρόνια κοντά στον Χριστό, αυτά που είδε, διότι άκουσε ότι ο Χριστός ήταν αυτός που έκανε θαύματα, αυτός που έφερνε νέα, που ήρθε στη γη για να αλλάξει την πορεία, για να συμπληρώσει την Παλαιά Διαθήκη και να οδηγήσει τους ανθρώπους σε νέα πορεία, σε νέες βάσεις. Και ενώ είχε ακούσει όλη τη διδαχή του Χριστού και πίστεψε ότι πραγματικά αυτός ήταν ο Υιός του Θεού και αυτός ήταν ο Χριστός που τον περίμεναν οι Ιουδαίοι, αυτός δεν μπορούσε να ξεμπλεχθεί από αυτά που είχε μέσα του, που τον ταλαιπωρούσαν. Η φιλαργυρία τον είχε σκοτήσει σε αφάνταστο βαθμό και έφτασε στο σημείο ακόμη για 30 αργύρια, που ήταν βέβαια ένα σημαντικό ποσό, αλλά ο ίδιος ο Χριστός, ξέροντας την αρρώστια του, του είχε δώσει το βαλάντιο και κρατούσε το ταμείο, θα λέγαμε σήμερα, όλες τις συντροφιάς που είχαν οι 12 Απόστολοι μαζί με τον Χριστό. Και όταν κατάλαβε αυτό που έκανε ότι ήταν σφάλμα, δεν μετανόησε να πάει στον Χριστό και να ζητήσει συγγνώμη. Πήγε, επέστρεψε τα αργύρια και επειδή ήξερε, είχε ακούσει από τον ίδιο τον Χριστό ότι θα κηρύξει τη μετάνοια και στον Άδη και μετά θα αναστηθεί για να πάρει μαζί του και τους τεθνεώτες και τους ανθρώπους οι οποίοι είναι στη ζωή αυτή, είχε την εντύπωση ο Ιούδας ότι θα προλάβει να πάει πριν από τον Χριστό στον Άδη για να ακούσει εκεί το κήρυγμα μετανοίας, για να αναστηθεί και αυτός μαζί με τους άλλους. Αλλά δυστυχώς όμως δεν πρόλαβε και όπως ξέρουμε κρεμάστηκε, αλλά άργησε να πεθάνει και πέθανε πιο μπροστά ο Χριστός και αυτός ήρθε μετά. Δεν πρόλαβε δηλαδή, ξαναβλέπουμε πάλι ότι η φιλαργυρία τον είχε σκοτήσει τόσο πολύ που δεν έβλεπε και προβληματιζόταν και έκανε κινήσεις οι οποίες δεν τον άφηναν να φτάσει στο ποθούμενο, δηλαδή να λυτρωθεί και να ενωθεί με τον Χριστό για να φτάσει στο σημείο που ήθελε, γιατί ξεκίνησε να απαλλαγεί από τις αμαρτίες του και από αυτά που τον ταλαιπωρούσαν. Την Αγία και Μεγάλη Πέμπτη, στα άχραντα πάθη, ψάλλομεν σήμερον κρεμάται επί ξύλου. Είναι βίωμα λοιπόν τα άχραντα πάθη και στους μοναχούς αλλά και σε όλους τους Ορθοδόξους. Όπως λοιπόν πολλές φορές μας λέγανε απλοϊκοί άνθρωποι, αγράμματοι, ότι κάθε χρόνο σταυρώνουν το Χριστό οι Εβραίοι και εμείς παιδιά γελούσαμε. Όμως όταν ήλθα στα Άγιον Όρος, τότε είδα ότι έστεκε θεολογικά αυτό που λέγανε, διότι ψάλλει η Εκκλησία σήμερον κρεμάται επί ξύλου. Βιώνουμε τα πάθη αυτές τις μέρες. Με τη χαρμολύπη λοιπόν της Μεγάλης Εβδομάδος και βιώνοντας τα άχραντα πάθη, είμεθα προετοιμασμένοι να δεχθούμε τη δόξα της Ανάστασης.
που είναι η πίστη μας. Η Ανάσταση είναι η πίστη μας όλων των Ορθοδόξων Χριστιανών. Καλώς, παιδάκι, τι κάνετε? Θα σας διαβάσω από το Τριώδιο τον αντίφωνα που ψέλνεται όταν γίνεται εκ του Ιερού Βήματος είσοδος του Ευαγγελίου την Αγία και Μεγάλη Πέμπτη. Σήμερον κρεμάτε επί ξύλου ο εν είδαση την γην κρεμάσας. Στέφανον εξακανθών περιτίθεται ο των αγγέλων βασιλεύς. Ψευτή πορφύραν περιβάλλεται ο περιβάλλον των ουρανών εν νεφέλες. Ράπισμα κατεδέξατο ο εν Ιορδάνη ελευθερώσας τον Αδάμ. Ήλις προσιλώθη ο ανοιχθείος της Εκκλησίας. Λόγχη εκεντήθη ο Υιός της Παρθένου. Προσκυνούμεν σου τα πάθη Χριστέ, δείξον ημίν και την εν των ψών σου Ανάσταση. Εγώ δεν θα κάνω ένα σχόλιο, αλλά μάλλον μια γενική ευχή. Μακάρι να μπορούμε να βιώσουμε ορθοδόξους, έστω και στο ελάχιστο, αυτά τα μυστήρια των χριστιανών. Το επόμενο τροπάριο λέει «Μη ως Ιουδαίοι εορτάσομαι» και μετά συνεχίσει «Αλλά εκαθάρωμε εαυτούς από παντός μολυσμού και ειλικρινώς δεηθόμεν αυτού, Ανάστα Κύριε, σώσον ημάς ως φιλάνθρωπος». Σήμερον κρεμάτε επί ξύλου, ο εν είδαση την γην κρεμάσας, στέφανον εξακανθών περιτίθεται, ο των αγγέλων βασιλεύς, ψευδή πορφύραν περιβάλλεται, ο περιβάλλον των ουρανών εν νεφέλες, ράπισμα κατεδέξατο, ο εν Ιορδάνη ελευθερώσας τον Αδάμ, ήλις προσιλώθη, ο νυμφίος της Εκκλησίας. Η Βυζαντινή έχει περισσότερη πνευματικότητα